Αγαπητοί μου φίλοι, σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε για τα βήματα που χρειάζονται για την απόκτηση του πρώτου μας μπάτζι. Σκοπός είναι να μην κάνουμε λάθη ή πέσουμε σε παγίδες που ίσως μας δυσκολέψουν μελλοντικά και επιβαρυνθούμε κυρίως ψυχολογικά αλλά και οικονομικά. Εφόσον λοιπόν έχουμε δει το πρώτο βίντεο που μιλήσαμε για τα παπαγαλάκια και αποφασίσαμε ότι αυτό το κατοικίδιο μας ταιριάζει, τότε θα πρέπει να είμαστε συγκρατημένοι και συγκεντρωμένοι. Είναι μια δέσμευση ζωής. Ζούμε για πολλά χρόνια και θα πρέπει να είμαστε αποφασισμένοι για αυτό που πάμε να κάνουμε. Στο κάτω-κάτω δεν αγοράζουμε παπούτσια, αλλά μια ψυχούλα που χρειάζεται τη φροντίδα μας. Πριν όμως πάμε στο πρώτο μας βήμα, θα σας δώσω μια συμβουλή. Τα μπάτζι είναι πολύ κοινωνικά. Χρειάζονται παρέα και να είναι μέλος ενός μήνους όπως στη φύση. Εφόσον έχουν για παρέα ένα άλλο παπαγαλάκι, τότε θα δεθούν μεταξύ τους και θα συμπεριφέρονται σαν δύο πουλιά. Εάν έχουν παρέα έναν άνθρωπο, τότε το σμήνος τους θα είστε εσείς. Θα προσπαθήσουν να συμπεριφέρονται όπως εσείς. Θα είναι πιο εύκολο να δεθούν μαζί σας. Θα είναι πιο εύκολο να εκπαιδευτούν, θα επιζητούν τη συντροφιά σας και φυσικά θα είναι πιο εύκολο να μιμηθούν την ομιλία σας. Το μεγαλύτερο λάθος λοιπόν που κάνουν όλοι είναι ότι επιλέγουν δύο εξ αρχής για να έχουν παρέα το ένα με το άλλο και μετά δεν μπορούν να τα διαχειριστούν. Δεν αναπτύσσουν αυτό το λεγόμενο δέσιμο με τους ανθρώπους. Ακόμα και ήμερα να είναι, μπορεί να αγριέψουν. Ειδικά για έναν αρχάριο, το να ξεκινήσει με δύο πουλιά είναι ότι πιο δύσκολο. Είναι σαν να φέρνει στον κόσμο δίδυμα. Διπλός μπελάς δηλαδή. Όχι ακατόρθωτο, αλλά δύσκολο. Αν λοιπόν ενθουσιαστήκατε από το πρώτο μου βίντεο για τα καμώματα του Blue, τότε να έχετε στο νου σας ότι ο Blue είναι μοναχοπέδι. Με απλά λόγια, πριν αποκτήσετε μπάτζι, αποφασίστε μέσα σας τι ακριβώς ψάχνετε. Ένα παπαγαλάκι που θα είναι αφοσιωμένο σε εσάς με τη δέσμευση ότι θα του δίνετε όσο χρόνο χρειάζεται, ή δύο και πλέον παπαγαλάκια τα οποία θα είναι όμορφα, αστεία, γλυκά, αξιολάτρευτα να τα χαζεύεις και να γεμίζουν όμορφες εικόνες στο σπίτι σας, αλλά περισσότερα δεμένα μεταξύ τους. Φυσικά, η μέση λύση είναι να αποκτήσετε ένα μπάτζι, να δείτε πώς θα εξελιχθεί η σχέση σας, να αποκτήσετε κάποια εμπειρία και αργότερα, αν χρειάζεται ή επιθυμείτε, αποκτάτε και ένα δεύτερο, τρίτο και όσα θέλετε. Σε αυτή την περίπτωση, δεν χάνετε εξ ολοκλήρου το δέσιμο που υπάρχει με το πρώτο, αν και θα πρέπει να προσπαθήσετε αρκετά. Αλλά ας δούμε τα βήματα ένα-ένα. Βήμα πρώτο. Επιλέγουμε το φύλο που μας ταιριάζει ανάλογα με τα χαρακτηριστικά του. Θα ακολουθήσει σχετικό βίντεο. Στην απόφασή μας αυτή παίζει ρόλο εάν θα αποκτήσουμε ένα, δύο ή περισσότερα παπαγαλάκια. Εάν έχουμε σκοπό να πάρουμε δύο ή περισσότερα, θα πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη βαρύτητα στο φύλο. Για παράδειγμα, δύο αρσενικά τα πάνε πολύ καλύτερα από ότι δύο θηλυκά. Και ένα ζευγάρι χρειάζεται πάντα την προσοχή μας σε θέματα ζευγαρώματος. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση λέγοντας ότι για θέματα ζευγαρώματος δεν θα κάνω καμία αναφορά, διότι παρόλο που είναι μια τρομερή εμπειρία, είναι ταυτόχρονα και ένα λεπτό ζήτημα που απαιτεί πολλή γνώση, δεν είναι μια απλή διαδικασία και ένας αρχάριος δεν είναι αρκετά έτοιμος, καθώς μπορεί να κινδυνεύσουν και οι γονείς και τα νεογνά. Βήμα δεύτερο. Επιλέγουμε αν θα πάρουμε ήμερο ή άγριο παπαγαλάκι. Ήμερα θεωρούνται τα εξοικειωμένα με το ανθρώπινο χέρι. Ας δούμε επιγραμματικά όμως τις διαφορές και πώς μας επηρεάζουν. Ήμερο πουλάκι θα βρούμε μόνο σε έμπειρους εκτροφείς, συνήθως πιο ακριβώς στην τιμή, καθώς η διαδικασία είναι δύσκολη και σημαντική. Για να ημερέψει ένα μπάτζι, οι εκτροφείς ταΐζουν τα νεογνά αποκλειστικά ή συμπληρωματικά με ειδική κρέμα. Τα νεογνά μαθαίνουν από μωρά ότι το ανθρώπινο χέρι είναι καλό και μας φροντίζει. Όταν λοιπόν έρθει στο σπίτι μας, είναι έτοιμο για να το προσεγγίσουμε σε πολύ σύντομο διάστημα, να μας εμπιστευτεί και να αναπτύξουμε άμεσα τη σχέση μας στο επιθυμητό επίπεδο. Το λεγόμενο δέσιμο. Ένα άγριο παπαγαλάκι θα το βρούμε και σε εκτροφία, αλλά κυρίως σε pet shop, ειδικά σε περιοχές που δεν υπάρχουν κοντινοί εκτροφείς. Είναι πιο φθηνό σε κόστος, καθώς είναι ταισμένο αποκλειστικά από τους γονείς του. Χρειάζεται φυσικά πολύ περισσότερο χρόνο από ένα ήμερο για να μας εμπιστευτεί, θέλει αστήρευτη υπομονή και τακτική. Με τέτοιες τακτικές θα ασχοληθούμε σε επόμενο βίντεο. Ποια όμως είναι τα υπέρ και τα κατά ανάμεσα σε ήμερο και άγριο? Εφόσον επιλέξουμε ήμερο, θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι το τάισμα είναι μια λεπτή διαδικασία, όσο απλή και αν ακούγεται. Μπορεί ένας λάθος χειρισμός να αποβεί μοιραίος για τον νεογνώ ακόμα και σε μελλοντικό χρόνο μετά τον ερχομό του στο σπίτι. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί ποιον εκτροφέα θα εμπιστευτούμε. Το άγριο παπαγαλάκι θεωρείται πιο φυσικό στον τρόπο ανάπτυξής του,
καθώς το ταΐζουν οι γονείς και αφήνουμε τη φύση να κάνει το θαύμα της. Θεωρητικά πάντα είναι οι πιο υγιείς και δυνατοί οργανισμοί. Η εξημέρωση από την άλλη θα πρέπει να θεωρείται πρόκληση, αλλά δεν είναι για όλους, όπως εξηγήσα. Βήμα τρίτο. Αρχίζει η αναζήτηση κλουβιού. Εφόσον επιλέξαμε ήμερο, ξεκινάμε παράλληλα αναζήτηση εκτροφέα και νεογνού. Το κλουβί θα πρέπει να βασίζεται στον αριθμό μπάτζι που έχουμε κατά νου να αποκτήσουμε. Ένα κλουβί 60 εκατοστών σε μήκος είναι ιδανικό για να φιλοξενήσει έως 2 πουλιά. Η συζήτηση για το ποιο κλουβί είναι ιδανικό και ποιο όχι είναι μεγάλη. Στο δικό μας κανάλι, μετά από πολλή έρευνα, καταλήγουμε ότι το πιο σημαντικό είναι το μήκος και όχι το ύψος. Για τον απλούστατο λόγο ότι τα μπάτζι χρειάζονται το πετάρισμα από κλαδί σε κλαδί. Έτσι δυναμώνουν τα φτερά τους. Στη θεωρία ότι τους αρέσει να σκαρφαλώνουν οπότε θέλουν ψηλό κλουβί, η απάντησή μου είναι ότι εφόσον δεν έχουν τη δυνατότητα να πεταρίσουν, θα σκαρφαλώνουν. Το θέμα είναι το τι πραγματικά χρειάζονται. Ο χρόνος που θα μας χρειαστεί να καταλήξουμε στο κλουβί που μας ταιριάζει είναι αρκετός ώστε το νεογνώ μας να απογαλακτιστεί, δηλαδή να τρώει σπόρους μόνο του, ώστε να μπορούμε να το φέρουμε στο σπίτι εάν πρόκειται από τροφέα. Επειδή είναι σημαντικό να είναι όλα έτοιμα όταν θα φέρουμε τον μπάτζι στο χώρο μας, χωρίς περαιτέρω αναστάτωση, το κλουβί θα πρέπει να είναι η πρώτη μας ουσιαστική κίνηση. Η αλλαγή περιβάλλοντος είναι μια στρεσογόνος διαδικασία και θα πρέπει να είναι όλα στην εντέλεια, όπως όταν φέρνουμε ένα νεογέννητο στο σπίτι. Βήμα τέταρτο. Ώσπου να έρθει το μικρό, προετοιμάζουμε το κλουβί. Στείνουμε τον χώρο εσωτερικά ώστε να περιέχει μια ταΐστρα και μια ποτίστρα αναπουλή, ξύλινες πατήφρες ή κλαδιά σε διαφορετικές διαμέτρους, μια κούνια αναπουλή, παιχνίδια από ξύλο, πέτρα ασβεστίου ή σουπιό κόκαλο. Τα κλουβιά διακρίνονται με πάτο τύπου λεκάνης ή πάτο σιρτάρι. Ιδανικά θα πρέπει να έχει σχάρα ώστε να μην έρχονται σε επαφή με τις κουτσουλιές. Κάτω από τη σχάρα βάζουμε χαρτί κουζίνας ή Α4 λευκό χαρτί εκτυπωτή. Αυτό μας επιτρέπει να παρακολουθούμε τις κουτσουλιές καθημερινά γιατί όπως είπαμε είναι δείγμα της υγείας τους. Οτιδήποτε άλλο από αυτό είναι περιττό και αχρίαστο και το τονίζω. Μπορούμε επίσης σε αυτό το στάδιο να διαλέξουμε και να προμηθευτούμε την κατάλληλη τροφή η οποία θα πρέπει να είναι συσκευασμένη και όχι χύμα και την αγαπημένη τους λιχουδιά το κεχρί ή αλλιώς μίλετ. Το μίλετ είναι το νούμερο 1 όπλο μας για την εκπαίδευσή τους. Συμβουλή νούμερο 2. Από τη στιγμή που θα μπούμε σε ένα κατάστημα να ψωνίσουμε, όπως σε όλα τα καταστήματα, οι υπάλληλοι θα προσπαθήσουν να μας πουλήσουν ό,τι έχουν στη βιτρίνα. Μην πέσετε στην παγίδα, για παράδειγμα, να πάρετε στρογγυλό κλουβί, καθρεφτάκια τα οποία απαγορεύονται αυστηρά, συμπληρώματα διατροφής, βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, υπόστρωμα για τον πάτο του κλουβιού και διάφορα άλλα που θα σας προτείνω. Εκτός εάν είναι εξειδικευμένο pet shop πουλιών ή κάποιο που εμπιστεύεστε ή ο εκτροφέας σας έχει συμβουλέψει διαφορετικά, μείνετε με τα απολύτως απαραίτητα που σας περιέγραψα. Αργότερα, εάν νομίζετε ότι σας λείπει κάτι, μπορείτε να το συμπληρώσετε. Βήμα 5. Βρίσκουμε το στρατηγικό σημείο που θα τοποθετήσουμε το κλουβί. Ιδανικά θα πρέπει να βρίσκεται σε ένα χώρο που περνάμε τον περισσότερο χρόνο μας. Όχι πολύ κοντά στην κουζίνα μας λόγω των οσμών. Κοντά σε παράθυρο για να υπάρχει αρκετό φως. Το ύψος που θα τοποθετηθεί θα πρέπει να είναι στο επίπεδο των ματιών μας, όχι πολύ πιο χαμηλά ούτε πολύ ψηλά. Και ένας τοίχος να καλύπτει τη μία τουλάχιστον πλευρά. Τέλος, θα πρέπει να είναι ένας χώρος με λίγη φασαρία τις βραδινές ώρες γιατί χρειάζονται να πηγαίνουν για ύπνο νωρίς. Συνήθως, ένα πανί για να σκεπάσουν το κλουβί είναι αρκετό για να τα κρατήσει ήρεμα και να κοιμηθούν. Όμως προσωπικά τον μεταφέρω σε ήσυχο δωμάτιο γιατί δεν δέχεται να σκεπάσω το κλουβί του. Είδατε πόσο δύσκολο μπορεί να γίνει τελικά. Βήμα 6. Εντοπίζουμε τον πιο κοντινό κατάλληλο κτηνίατρο που θα ήταν καλό να τον επισκεφτούμε και σε αρχικό στάδιο αλλά και σε κάποιο περιοδικό ή έκτακτο έλεγχο. Βήμα 7. Εφόσον σκοπεύουμε να βγάζουμε το παπαγαλάκι μας εκτός κλουβιού, θα πρέπει να προμηθευτούμε ένα πάρκο ψυχαγωγίας ή να το φτιάξουμε με τα χεράκια μας εφόσον πιάνουν. Να το ευχαριστηθούμε κιόλας. Εναλλακτικά, ένα κλαδί από συγκεκριμένα δέντρα που θα χρειαστεί ειδική προετοιμασία, καλό πλήσιμο από μύκητες, μικρόβια και φυσικά επιλογή δέντρων που δεν έχουν ραντιστεί με φυτοφάρμακα. Υπάρχουν λίστες με τοξικά είδη δέντρων και μη ώστε να επιλέξουμε το κατάλληλο. Μια τρίτη επιλογή είναι το stand που είτε θα προμηθευτούμε είτε θα βάλουμε τη φαντασία και την τέχνη μας να δουλέψει. Το σημείο που θα τοποθετήσουμε την κατασκευή μας θα πρέπει να είναι επίσης στρατηγικό. Για παράδειγμα, απέναντι από το κλουβί, σε αρκετά ψηλό σημείο για να το προτιμήσουν. Εάν δεν τα προετοιμάσουμε όλα αυτά, τότε το ρίσκο να επιλέξει μόνο του το σημείο αναφοράς στο σπίτι μας είναι μεγάλο.
Τα αγαπημένα του σημεία ενδεικτικά είναι το air condition, το πολύφωτο, το ψυγείο, τα ντουλάπια και τα κουρτινόξυλα. Αυτό το βήμα που μόλις περιέγραψα, εφόσον επιλέξουμε άγριο μπάτζι, μπορεί να περιμένει. Θα έχουμε χρόνο να ασχοληθούμε ώσπου να ημερέψει και να κάνει τις πρώτες του βόλτες. Βήμα 8. Επιλογή μπάτζι. Εφόσον επιλέξουμε πουλάκι από εκτροφέα, θα πρέπει να ελέγξουμε και το παπαγαλάκι αλλά και το χώρο που μεγάλωσε. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε τους γονείς, το χώρο που γεννήθηκε, να μιλήσουμε με τον εκτροφέα, να ακούσουμε τις συμβουλές του και το τι έχει να μας πει. Υπάρχουν εκτροφές με τεράστια εμπειρία και άλλοι πιο μικροί που ακολουθούν ή κάνουν το ξεκίνημά τους. Να συζητήσουμε για το φύλο, την ηλικία, τον τρόπο που μεγάλωσε και την επιλογή του. Το φύλο είναι αρκετά δύσκολο κομμάτι, καθώς τα μικρά δεν είναι εύκολο να τα ξεχωρίσουμε πολλές φορές. Όσο αφορά αυτό, υπάρχουν groups στο Facebook και forums στο ίντερνετ που μπορούν να σας βοηθήσουν στη σωστή επιλογή. Θα ακολουθήσει και ένα σχετικό βίντεο. Σημαντικό είναι να έρθουμε σε επαφή με το παπαγαλάκι εφόσον είναι ήμερο, να το πάρουμε στα χέρια μας και να το επεξεργαστούμε. Εφόσον η επιλογή μας είναι από pet shop, τα πράγματα είναι πιο σύνθετα. Θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, γιατί όπως όλοι γνωρίζουμε, οι συνθήκες στα καταστήματα δεν είναι πάντα ιδανικές. Θα πρέπει να ελέγξουμε ότι ο χώρος τους είναι καθαρός, η εμφάνιση του πουλιού είναι άψογη και να σιγουρευτούμε κατά κάποιο τρόπο για την ηλικία του. Η ηλικία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για το πώς θα ημερέψει και πόσο θα μας παιδέψει αυτή η διαδικασία. Φυσικά, όσο πιο μικρό είναι ένα πουλί, τόσο πιο εύκολα ημερεύει. Ένα πουλί που έχει ζήσει πολύ καιρό σε ένα κλουβί pet shop, ίσως έχει υποστεί άσχημες εμπειρίες από μεταφορές ή άσχημες συμπεριφορές και δεν έχει προσωπική επαφή με άνθρωπο που το φροντίζει. Είναι αρκετά φοβικό και πάρα πολύ δύσκολο να μας εμπιστευτεί. Επίσης, αν είναι να πάρετε δύο παπαγαλάκια από το ίδιο pet shop ή εκτροφέα, φροντίστε να είναι το ίδιο φύλο. Πρέπει έστω και κατά λάθος να αποφύγουμε τις αιμομιξίες για ευνόητους λόγους. Ειδικά στην επιλογή του pet shop, η επίσκεψη στον κτηνίατρο θα πρέπει να είναι άμεση, διότι η επαφή με διάφορα πουλιά στον ίδιο χώρο μπορεί να επιφέρει ασθένειες. Να θυμίσω εδώ πως τα μπάτζι κρύβουν τέλεια μέχρι την τελευταία στιγμή την αρρώστια τους και πολλές φορές δεν προλαβαίνουμε να τα βοηθήσουμε. Η πιο απλή και συχνή ασθένεια που εμφανίζεται στα μπάτζι είναι τα ακάρεα, ένα είδος παράσιτου που διακρίνεται σαν μια μορφή σκόνης στην περιοχή του ράμφους και του χαλινού, τα μάτια ή τα πόδια και καταλήγει στο τελικό στάδιο στην τραχεία με θανατηφόρες συνέπειες. Ακίνδυνο για τον άνθρωπο, αλλά πολύ επικίνδυνο για τα πουλιά. Φυσικά, για να μην παρεξηγηθώ, υπάρχουν και άψογα καταστήματα με ανθρώπους που γνωρίζουν, σέβονται τα ζώα και είναι σωστοί επαγγελματίες, έτοιμοι να μας κατατοπίσουν και να μας συμβουλέψουν για την επιλογή μας. Επίσης, ας μην ξεχνάμε ότι για κάποιους είναι επιλογή να διαλέξουν ένα πουλάκι με σκοπό να του προσφέρουν ένα καλύτερο περιβάλλον και τους εκτιμώ ιδιαιτέρως. Και στις δύο περιπτώσεις θα πρέπει να παρατηρήσουμε το παπαγαλάκι προσεκτικά, να δούμε πώς κινείται στο χώρο, αν τρώει, αν πηδάει στις πατήθρες, αν είναι λιθαργικό, τα μάτια και τα ρουθούνια να είναι καθαρά, το ράμφος λίο όπως και τα πόδια, το φτέρωμα να είναι ομοιόμορφο και γυαλιστερό και όχι αναμαλιασμένο ή ξεμαλιασμένο, τα φτερά να είναι συμμετρικά, να μην έχει πληγές ή σημάδια. Δείτε εικόνες από μπάτζι στο ίντερνετ ώστε να έχετε ένα μέτρο σύγκρισης. Βήμα 9. Έφτασε η ώρα να πάρουμε το παπαγαλάκι μας σπίτι. Επιλέγουμε ιδανικά πρωινές ώρες γιατί σίγουρα το βράδυ είναι πιο φοβισμένα. Παίρνουμε το όμορφο κλουβί μας χωρίς τροφή και νερό και πάμε να το πάρουμε. Ζητάμε από τον εκτροφέα ή και το pet shop λίγη από την τροφή που έχει συνηθίσει να τρώει και το μεταφέρουμε στο σπίτι. Βάζουμε νερό στο κλουβί, κρεμάμε ένα μικρό τσαμπί με κεχρί και το αφήνουμε να ηρεμήσει. Μιλάμε χαμηλά και γλυκά και αποφεύγουμε την πολλή φασαρία. Το αφήνουμε να περιεργαστεί το νέο περιβάλλον γιατί είναι πολύ τρομαγμένο. Μια νέα ζωή αρχίζει και για σας αλλά και για αυτό. Συγχαρητήρια, τα καταφέρατε.